Σήμερα θα πούμε κάποιες γενικές οδηγίες για την επιβίωση, αλλά θα ξεκαθαρίσουμε ταυτόχρονα και κάποια πράγματα που έχουμε στο μυαλό μας. Όταν λοιπόν για αρχή λέμε επιβίωση, πολλοί φαντάζονται τον εαυτό τους σαν να είναι Ράμπο μέσα σε κάποια ζούγκλα ή έρημο. Δεν είναι έτσι. Σκεφτείτε λοιπόν κάτι απλούστερο. Φανταστείτε ότι ζείτε σε μια πόλη και τα φορτικά κάνουν απεργία και έχουν μπλοκάρει και κάποια λιμάνια ή οτιδήποτε τέτοιο. Τα σούπερ μάρκετ έχουν απόθεμα τροφών για να καλύψουν τον πληθυσμό της κάθε πόλης για 2 εβδομάδες περίπου. Για φανταστείτε αυτή η απεργία να κρατήσει για κάνα 2 μήνες, τι θα φάτε? Σε περίπτωση κιόλας μιας παγκόσμιας κρίσης, σε κάτι τέτοιες συνθήκες, οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης θα φτάσουν στα όρια τους. Άρα λοιπόν δεν θα υπάρχουν αρκετά μέσα και υλικοτεχνικές υποδομές για να βοηθηθούν όλοι. Μην περιμένετε δηλαδή κάποια διάσωση, εκτός αν είστε πολύ ονειροπαρμένοι ή πολύ τυχεροί. Σκεφτείτε ότι γενικά τα κράτη έχουν μια αξιοθαύμαστη ικανότητα να σπαταλάνε τεράστια χρηματικά ποσά για όπλα, αμυντικές υποδομές και άλλα τέτοια, αλλά ελάχιστα χρήματα για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Οποιαδήποτε λοιπόν αποθέματα έχει το κάθε κράτος θα εξαντληθούν γρήγορα και το περισσότερο πιθανό είναι να μοιραστούν με άνισο τρόπο, ξέρετε γιατί. Εναπόκειται λοιπόν σε εσάς να εξασφαλίσετε την επιβίωση της οικογένειάς σας. Για όσους βέβαια μπορείτε να βγείτε από την παγίδα που λέγεται πόλη ή κομμόπολη, τότε θα πρέπει να εφαρμόσετε κάποια πράγματα που σίγουρα θα έχετε σχεδιάσει αν έχετε μπει σε αυτή τη διαδικασία να σκεφτείτε κάτι τέτοιο. Φανταστείτε σίγουρα και τα νοσοκομεία να μην έχουν υλικά για να περιθάλψουν τους αρρώστους. Ή φανταστείτε ακόμα καλύτερα να μην πληρώνονται οι γιατροί και οι νοσοκόμοι ή και οι δυνάμεις ασφαλείας απ' έξω. Φανταστείτε ποιος θα πάει να δουλέψει, θα προτιμήσει δηλαδή να κάνει τη δουλειά του αντί να προστατεύσει την οικογένειά του όταν θα υπάρχουν κινδύνοι λαιλασίας από εξωτερικούς παράγοντες. Άρα μια τέτοια οικονομική κρίση θα μας βάλει άμεσα σε κατάσταση επιβίωσης. Αυτήν την επιβίωση πρέπει να σκεφτούμε αρχικά. Σίγουρα ο καλύτερος τρόπος για να ξεφύγετε από τυχόν συμμορίες που θα λαιλατούν σπίτια ή κόσμο αν το βρούνε ή οτιδήποτε, γιατί θα πεινάνε και αυτοί και θα θέλουν να φάνε και θα κάνουν τα πάντα για να φάνε, θα είναι να φύγετε από τις πόλεις. Και να θυμάστε έναν απλό κανόνα. Επιβιώνει ο νεότερος, ισχυρότερος, γρηγορότερος, πονηρότερος και ο πιο αδίστακτος. Και το μοναδικό και κύριο όπλο για όλο αυτό εδώ πέρα είναι η γνώση. Πρέπει λοιπόν να σχεδιάσουμε την επιβίωσή μας, χωρίς όμως να κάνουμε τεράστια σχέδια. Γιατί θα υπάρξουν πολλοί που δεν θα έχουν λάβει μέτρα για την επιβίωσή τους, άρα σίγουρα θα μπούμε στο στόχαστρο αυτών που θα θέλουν να φάνε. Μην διαφημίζετε τα σχέδιά σας και περιορίστε την ομάδα επιβίωσης σε άτομα της οικογένειας που γνωρίζετε και εμπιστεύεστε, ίσως και κάποιους καλούς φίλους, λίγους και καλούς. Σίγουρα κάτι που θα μας βοηθήσει θα είναι να αγοράσουμε βιβλία για φυτά και ζώα. Κανένας οδηγός επιβίωσης δεν μπορεί να περιέχει τα πάντα. Περιέχει μόνο βασικές πληροφορίες. Γι' αυτό καλό είναι να μαζέψετε κάποια βιβλία για τα φυτά, ποια τρώγονται, ποια όχι, για τα ζώα, για φάρμακα τα οποία μπορούν να βγουν από φυτά, ποια μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας και άλλα τέτοια. Θυμηθείτε ότι όταν συμβαίνουν μεγάλες καταστροφές, οι άνθρωποι φεύγουν για να σωθούν. Επομένως σε μια πόλη θα είναι δύσκολο. Το καλύτερο θα είναι να κάνετε μια έρευνα και να βρείτε μια τοποθεσία μακριά από αστικά κέντρα. Με μια καλή ομάδα θα είναι πιο ασφαλή από το να είστε μέσα στο κέντρο. Λόγω βροχών και λοιπά, πλημμυριών, χιλιαδιό, βρείτε ένα οικόπεδο, ένα έδαφος τέλος πάντων, το οποίο θα είναι τουλάχιστον 20 μέτρα ψηλότερο από την υπόλοιπη τριγύρω περιοχή, ούτως ώστε να μην πλημμυρίζει, να μην μπαίνουν νερά, να μην γίνονται λάσπες, για να κάνει πιο εύκολη την επιβίωσή σας. Και σίγουρα το καλύτερο θα είναι να είναι τουλάχιστον σε 200 μέτρα ψηλότερο πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Όταν κατά τη διάρκεια των προετοιμασιών χρειάζεται να ταξιδέψετε, το καλύτερο είναι να μην τραβάτε την προσοχή. Αν έχετε ένα όχημα και οι οδικές μετακινήσεις είναι ακόμα δυνατές, πηγαίνετε από επαρχιακούς δρόμους.
Αν είστε με τα πόδια, το καλύτερο είναι να ακολουθήσετε έναν κεντρικό δρόμο, αλλά όχι να κινείστε πάνω σε αυτόν. Μπορείτε να είστε παράλληλα σε απόσταση από 20 έως 100 μέτρα περίπου. Εξαρτάται την κάλυψη που προσφέρει το έδαφος. Και να θυμάστε σίγουρα στις μεγάλες συγκεντρώσεις ανθρώπων, αν είστε καλά εμφοδιασμένοι με εξοπλισμό και τρόφιμα, σίγουρα θα υπάρξουν και κάποιοι άνθρωποι που θα νιώθουν ότι αξίζουν τα υπάρχοντά σας περισσότερο από εσάς και δεν θα είναι καθόλου ευγενικοί όταν προσπαθήσουν να σας τα πάρουν. Και για εσάς που νομίζετε ότι θα είστε καλά εξοπλισμένοι με όπλα ή με οτιδήποτε τέτοιο, να θυμάστε ότι το χειρότερο πράγμα για εσάς και για την οικογένειά σας είναι να πέσετε σε μια συμπλοκή. Ούτε για την ψυχολογία τη δικιά σας θα είναι καλό, ούτε για των παιδιών σας. Και εκτός από αυτό, φανταστείτε ποιους θα φοβήσετε και ποιους θα τραβήξετε. Εάν είστε από τους τυχερούς που έχουν κήπο ή ζείτε σε κάποια επαρχία που προσφέρετε το έδαφος, το καλύτερο θα είναι να αρχίσετε να καλλιεργείτε έναν κήπο ή να εκτρέφετε μικρά ζώα όπως πουλερικά και κουνέλια. Αυτά θα σας παράγουν αρκετή τροφή και θα είναι καλύτερη από την τροφή που θα βρίσκετε και θα είναι συντηρημένη με πολύ αλάτι. Καλό θα είναι, και θα τα δείξουμε αργότερα και με βιντεάκι ή με κάποια άλλη ηχογράφηση, να μάθετε και κάποιες παγίδες για ζώα ή πουλιά, τα οποία θα είναι αποτελεσματικά ή ακόμα και για ψάρια και δεν θα έχουν τη χρήση όπλου, επομένως δεν θα έχουν θόρυβο και θα μπορούν να σας προσφέρουν την τροφή που χρειάζεστε. Εάν καταφέρνετε και αποθηκεύετε σπόρους από τα λαχανικά σας, αυτά θα πρέπει να είναι σε χώρους δροσερούς, σκοτεινούς και ξηρούς. Ένα βιβλίο κυπουρικής για να μελετήσετε την παρασκευή και την αποθήκευση σπόρων θα είναι πολύ χρήσιμο. Και μην ξεχνάτε ότι κάθε σπόρος για να καλλιεργηθεί πρέπει να έχει τις κατάλληλες καιρικές συνθήκες. Εάν το φυτέψουμε σε περίοδο που δεν ενδείκνυται, μόνο καταστροφικά αποτελέσματα θα έχουμε, δεν θα έχουμε φαΐ, θα έχουμε χάσει και τους σπόρους. Και εννοείται δεν τρώμε ποτέ τους σπόρους που θα έχουμε. Αν και θα μας φαίνεται εύκολη και γρήγορη πηγή, μην ξεχάσετε ότι θα χαλάσουμε ουσιαστικά τους σπόρους και εάν τους φυτεύαμε θα είχαμε σίγουρα περισσότερη και πιο χορταστική τροφή. Ένα άλλο σημαντικό για την επιβίωση είναι το νερό. Σίγουρα θα χρειαστούμε μια παροχή καθαρού νερού για πόση και με νερό για μαγείρεμα και προσωπική υγιεινή. Θα μιλήσουμε αργότερα για το πώς μπορούμε να καθαρίσουμε νερό, ποιες πηγές είναι πιο ασφαλείς, από ποιες απαγορεύεται. Σίγουρα πάντως τώρα μπορούμε να πούμε ότι από λίμνες ή ποτάμια δεν πίνουμε κατευθείαν, γιατί θα έχει διαρροή χημικών ουσιών, θα έχει κάποια απόβλητα κοντά, θα έχει κάποιο ζώο που θα έχει πεθάνει μέσα, θα είναι δηλητήριο για τον οργανισμό μας. Επομένως πρέπει να προμηθευτούμε από τώρα φίλτρα του εμπορίου, γιατί αργότερα λογικά θα είναι δισεύρετα, ή αλλιώς θα αναλύσουμε και πώς θα φτιάξουμε δικά μας φίλτρα για να καθαρίζουμε το νερό. Και σίγουρα ποτέ δεν πίνουμε θαλασσινό νερό, όποιες και αν είναι αυτές οι συνθήκες. Η ασφαλέστερη και συνιστόμενη λύση για οποιαδήποτε πηγή νερού είναι η απόσταξη. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε, με φίλτρα, με βρασίματα, με ώρες, με χρόνους, θα τα αναλύσουμε όλα αργότερα. Κάποιοι προειδοποιούν ότι η κατανάλωση αποσταγμένου νερού κατά τη διάρκεια μιας μεγάλης περίοδου μπορεί να αφαιρέσει πολύτιμα μεταλλικά στοιχεία από τον οργανισμό. Σίγουρα, αλλά θα είναι πάντα καλύτερο από το να πίνουμε βρώμικο νερό ή καθόλου νερό. Και αυτά τα μεταλλικά στοιχεία μπορούμε να τα ανακτήσουμε είτε προσθέτοντας αλάτι στο νερό μας ή ακόμα και σε δύσκολες συνθήκες και σε χειρότερες συνθήκες, δηλαδή σε ακραίες, μπορούμε να βάλουμε και λίγο χώμα στο νερό, το οποίο το χώμα περιέχει πολλά μέταλλα.